μετακόμισης ολόκληρων οργανώσεων του ΠΑΣΟΚ και κυρίως των οργανώσεων στις ΔΕΚΟ, στο δημόσιο, στις πρώην ΔΕΚΟ για να πούμε, στη δημόσια διοίκηση, στις τράπεζες, αλλά και σε αρκετές τοπικές οργανώσεις, να γίνεται μία ορισμένη, καθοδηγημένη, οργανωμένη μετακόμιση προς τον ΣΥΡΙΖΑ. Για να ξεκαθαρίζουμε και να μην υπάρχει παρεξήγηση. Δεν μιλάμε για συνωμοτικά σχέδια και άλλωστε αυτή η μετακόμιση καθοδηγημένη δεν θα μπορούσε να πιάσει τόπο αν δεν υπήρχε η δικαιολογημένη λαϊκή δυσαρέσκεια και οργή. Ό,τι και να έλεγαν οι οργανώσεις του ΠΑΣΟΚ δεν θα πιάνε τόπο η μετακόμιση από το ΠΑΣΟΚ στο ΣΥΡΙΖΑ αν δεν υπήρχε λαϊκή δυσαρέσκεια. Δεν μιλάμε για συνωμοτικά σχέδια ή όπως συνήθως οι άλλοι λένε για διαπλοκές. Αλλά αυτό το γεγονός σηματοδοτεί το εξής πράγμα. Ότι η αστική τάξη ενδιαφέρεται για ένα καινούργιο πολιτικό προσωπικό. Και βεβαίως ένα πολιτικό προσωπικό που δεν θα αφισβητεί όσο κι αν φωνάζει και διαμαρτύρεται, όσο κι αν υιοθετεί φιλολαϊκά συνθήματα, δεν θα αφισβητεί τα ιερά και τα όσια του καπιταλιστικού συστήματος. Και τα ιερά και τα όσια του καπιταλιστικού συστήματος δεν είναι ούτε το ΠΑΣΟΚ ούτε η Νέα Δημοκρατία. Τα ιερά και τα όσια είναι η καπιταλιστική ιδιοκτησία, η καπιταλιστική εκμετάλλευση και βεβαίως η πλήρης και μόνιμη ενσωμάτωση της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί η αστική τάξη της χώρας έχει απόλυτο συμφέρον να συμμετέχει σε αυτό το λάκκο των Λεόντων, ακόμα και με ανισότιμους όρους, σε σχέση με τη γερμανική αστική τάξη, σε σχέση με την γαλλική αστική τάξη κτλ. Αλλά γιατί έτσι θα έχει τη δυνατότητα να συμμετέχει στην κερδοφορία, στη διαπάλη για τη διανομή των αγορών και επιπλέον η αστική τάξη της χώρας ξέρει ότι θα έχει και την πολιτική στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και του ΝΑΤΟ, σε περίπτωση που το λαϊκό κίνημα φτάσει σε ένα τέτοιο επίπεδο που αμφισβητήσει την ουσία της εξουσίας της. Και οπωσδήποτε αυτή η μετακόμιση ήταν αναγκαία και για έναν ιδιαίτερο λόγο. Η σοσιαλδημοκρατία, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ, δέχθηκε ένα πιο ισχυρό χτύπημα από τη Νέα Δημοκρατία. Υπήρχε και ένας δεύτερος λόγος για αυτή τη μετακόμιση. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι η αστική τάξη της χώρας μας, που είναι ανοιχτόμυαλη στο μεγαλύτερο μέρος της και εξυγχρονισμένη, σκέφτηκε το εξής πράγμα. Αν η Ελλάδα περάσει είτε σε παραπέρα ελεγχόμενη πτώχευση, είτε και σε άνερχη πτώχευση, ποια κυβέρνηση μπορεί να κουμαντάρει καλύτερα το λαό? Μια κυβέρνηση με πυρήνα τη Νέα Δημοκρατία, όπου όλα τα άλλα κόμματα θα αναπέξω, ή μια κυβέρνηση της αριστεράς με πυρήνα το ΣΥΡΙΖΑ, με ένα μεγάλο κομμάτι του ΠΑΣΟΚ και με τη Δημοκρατική Αριστερά και ενδεχομένως και ό,τι άλλοι αρπάξουν σε κυβερνητική συνεργασία. Είμαι το κεφαλαίο, είμαι τους εργατές. Εγώ πια στις αυτοπάτες. Είμαι το κεφαλαίο, είμαι τους εργατές. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, η μεταπολεμική ιστορία της Ευρώπης και για να πούμε καλύτερα της Δυτικής Ευρώπης,